Αγαπητοί φίλοι, καλώς ήρθατε στην τεχνική ανάλυση του Θηρεσία. Από σήμερα θα σας παρουσιάζουμε την τεχνική ανάλυση των βασικών ζευγαριών συναλλάγματος έτσι όπως διαπραγματεύονται στην ελεύθερη αγορά. Ξεκινάμε με το ζευγάρι ευρώ-δολάριο Αμερικής. Σας παρουσιάζουμε το γράφημα των 10 λεπτών, το οποίο στηρίζεται από την eSignal, το Advanced Get Edition, και θα θέλαμε να σας παρουσιάσουμε την εξέλιξη που είχε η τιμή του ευρώ-δολαρίου από τις 19 του μηνός, όπου βρισκόταν περίπου σε αυτό εδώ το επίπεδο πλαγιοδρομώντας. Έκτοτε ξεκίνησε μια πτωτική πορεία η οποία σταμάτησε κάποια στιγμή στο επίπεδο 4,25 της κλίμακας Fibonacci, όπου συνάντησε επίσης ένα ισχυρό επίπεδο στήριξης, το οποίο καθυστερεί για την ώρα την εξέλιξη του. Περαιτέρω, τι θα συμβεί από εδώ και πέρα? Κατά τη γνώμη μας, εφόσον τα δύο πτωτικά κανάλια τα οποία παρακολουθείτε καταφέρουν να συγκρατήσουν την τιμή του ευρώ-δολαρίου, θα δούμε μια ανάκαμψη, μια διορθωτική κίνηση προς τα επάνω. Ας προχωρήσουμε να κοιτάξουμε το ίδιο γράφημα στα 60 λεπτά. Στα 60 λεπτά, όπως παρακολουθείτε, το πτωτικό κανάλι το οποίο οδηγεί την τιμή του ευρώ-δολαρίου σχεδόν από τις 12 Ιανουαρίου συνεχίζει να είναι ισχυρό. Ξαναβλέπουμε εδώ το επίπεδο 4,25 της σκάλας Fibonacci, όπως είδαμε και στο προηγούμενο γράφημα των 10 λεπτών, από το οποίο αναμένουμε μια διορθωτική κίνηση, η οποία συνήθως, όπως υποστηρίζουν αρκετοί από τους διαπραγματευτές, μπορεί να επιστρέψει μέχρι επίπεδα του 1,392-1,618 της ίδιας σκάλας του Fibonacci. Ας παρακολουθήσουμε τώρα πώς είναι η εξέλιξη στο γράφημα το ημερήσιο. Όπως θα παρακολουθήσετε, ήδη έχει σπάσει το κανάλι το ανωδικό, το οποίο είχε ξεκινήσει από το Μάρτιο του 2009 στο βασικό του χαμηλό σημείο, και εφόσον αυτή η πτώση συνεχιστεί, τα επόμενα επίπεδα τα οποία θα μπορούσαν να συγκρατήσουν τη τιμή του ευρώ ξεκινάνε από το 1,40 μέχρι το 1,35. Άλλως θα πρέπει να βρούμε μια ανάκαμψη, η οποία ενδέχεται να μην ξεπεράσει το επίπεδο του 1,4310, 1,4320, με την προοπτική, εφόσον ξαναμπεί μέσα στο κανάλι το ανωδικό, να δούμε μια ανάλυση. Πάμε παρακάτω για να δούμε το κανάλι έτσι όπως ήταν. Το γράφημα φαντάζομαι ότι θα συνεχίσει την πτωτική, είναι χαρακτηριστική η κίνηση την οποία κάνει το ευρώ-δολάριο, και διόλα πιθανό να τον δούμε να σταματάει στο 1,41, εφόσον θα στηριχτεί από τον μέσον όρο των 50 και τον μέσον όρο των 200 περιόδων. Θα τα πούμε ξανά αύριο. Ευχαριστώ πολύ.